Στόχος του προγράμματος είναι να προσφέρει η Κάριtas Hellas ένα προστατευμένο μέρος όπου μπορούν να διαμείνουν από 1 έως 3 μέρες ευάλωτες ομάδες προσφύγων. All my thing in Syria was destroyed. My home, my pharmacy destroyed. Everything I came to here to continue my chemotherapy because I complain of brain cancer. Nice hotel and restaurant, play football, swimming. Not swimming, it's cold, very cold. Bye, bye, bye. Μεταφέρουμε τον κόσμο από τα camps στο ξενοδοχείο, ακόμα και τη νύχτα. Οπότε βλέπεις ότι είναι εξαντλημένοι, πολύ κουρασμένοι, η ψυχολογική τους κατάσταση είναι πολύ τεταμένη και καταλαβαίνεις την διαφορά ακριβώς την αμέσως επόμενη μέρα. Βλέπεις ότι έχουν ξεκουραστεί, ότι έχουν ηρεμήσει. Ειδικά τα παιδιά νιώθουν ότι είναι σε ένα πολύ φιλικό περιβάλλον. Εντάξει.